Τρίτος λόγος δύναμη. Εδώ δείτε. Τρίτο λόγο που έχουμε. Αλλά κάνουμε όλο το βίντεο. Θα το κόψει αυτός ρε. Εσύ γράψε το βίντεο. Ναι, έτσι. Είστε έτοιμοι? Πάμε. Για μένα όλο κακός, σε την προσοχή, γιατί κουνιέσαι αγόρι μου, ενώ ανατολάς. Ιακώβε σημείωσε να πάρει φυλακή, είσαι πολύ νοχελικός, μετραλώσες θα φας. Έφαγα τάκο, έφαγα τάκο, έφαγα τάκο, έφαγα τάκο. Τα ρούχα μου μυρίζανε φούμο και ξύλια, έλειωσε το κορμάκι μου επάνω στη πορεία. Ξύπνησα 1:30 να πάω στη Σκοπιά, είχα και το πρωί ξανά σκούπα στη δημιουργία. Καλή θητεία, καλή θητεία και αγκαρία στα μαγειρία. Σύντουσα 2-4 ορκομηχανικού, έφοδος καλλιοκρατός, μυρίζω με το κακό. Κοιτάζω τα στεράκια του, μοιάζαν σαν του ουρανού, γυρνά και λέει στο οργανό, γράψω ένα πατρικάκο. Έφαγα τάκο, έφαγα τάκο, έφαγα τάκο. Είμαι ανάπαυση!